Μόλις πήραμε το ψαράκι. Εδώ κοιταλίγισμα. Δίνει την τελευταία μάχη τώρα. Δεν κατάλαβα τι έγινε αυτή. Για να πάμε μπροστά στη θάλασσα. Τάκι κιλοπαρατήστα. Είδανε κάνα λαμπράκι. Άρα κάνει τα κεφάλια του τελευταία. Είναι τελευταία. Νάτι έρχεται εδώ έξω. Για να πάμε μπροστά. Έχει ακόμα. Πάει αριστερά, Αριστό. Νάτι, έλα πάμε, μεγάλη είναι, έλα, στην αγρίδα είναι, πάμε. Πάμε. Ω, είναι στραβά πιασμένη. Τσιπούρα, στην αγρίδα είναι. Όχι, δεν είναι. Αρίστο είναι πιασμένη στο πλάι. Δεν είναι στην αγρίδα, είναι. Όχι, στην αγρίδα είναι, ρε. Σκαθάρι. Κοίτα εδώ σκαθάρι, παιδιά. Κοίτα πως είναι το πόδι μου. Μπράβο ρε παιδιά.